Αλλά εγώ το χέρι μου. Εσύ πετανέζησες. Helen said she was lucky. You lost the part where she was dancing. You picked up the whole frame. Από τις Κατερίνες θα πας στο σπίτι. Ναι. Θα δώσω κουσάκι να του πω ότι φεύγουμε. Θα κάνεις κάτι πουλίζες, θα κάνει. Όταν κουσάκι κάνει έτσι δεύτερη εγώ με τους μούστα. Ελλάδα. Σιγά να μην κάνεις σεισμούς. Τι λες, πάντα κάνει αυτό. Δεν έχει κάνει. Ήρθαμε εμείς τώρα, θα έχει έναν μεγάλο. Τα ξέρεις τα παπούτσια σου. Πού είναι? Αυτό που δεν βάζεις που βγαίνουν. Αυτό που δεν βάζεις κατά το σηκώσει. Το 1993 στην Ελλάδα η Δημοκρατική. Μαζί μας λοιπόν σε λίγα λεπτά θα είναι στο στούντιο ο κύριος Σιμπηλίδης για να κουβεντιάσουμε για τις ώρες πώς έφτασε στην απόφαση να είναι εκείνος που θα δώσει τη χαριστική βολή στην κυβέρνηση, την ίδια κυβέρνηση που με την ψήφο του στήριζε επί 3,5 χρόνια, το κόμμα που υπηρέτησε επί πολλά χρόνια. Καλημέρα από μένα και ήσαμε να έχουμε εδώ τον κύριο Σιμπηλίδη. Ας ασχοληθούμε λίγο και με την τρέχουσα επικαιρότητα. Ας δούμε Εγώ ήταν μίλουσα τι συνέβη χτες το βράδυ. Έβγαζε... Σε ποιον ανήκει. Έχουμε μετατρέπει σε τις εκδηλώσεις του Διεθνή Έκθεση αυτήν την κορυφαία οικονομική εκδήλωση. Μιλάμε για Ευρώπη, στην Ελλάδα μας συμβαίνουν αυτά τα πράγματα. Δεν φοβάμαι τι συμβαίνει. Όχι να μεταποποιήσουμε. Αλλού είναι το θέμα. Θέλω να σας πω ότι εγώ... Excel vuoto. Αυτή η καπουτσούκα είναι έτοιμη. Αυτή για πώς το είναι. Ναι. Ναι. Ω, δεν είναι μακριά. Α, πάμε το βασιλάκι του για πάνω. Ναι, πάμε. Πες αυτός. Εδώ είναι. Άντε ρε. Όσο είπες ότι πόσα χιλιόμετρα είναι.
μπορούμε να την πάρουμε. Σκηνοθέτης. Δεν πρέπει να μην έχει. Δεν έχει. Έχει. Πώς δεν έχει. Μα ίδιες κλιματολογικές συνθήκες έχει δεν είναι. Με το Ντέμβερ, έτσι δεν είναι. Θα σε φέρω εγώ μερικές τσουκλίδες. Θα έχει τη σκηνή που έφυγε. Αλλά και όσο όχι την μπέλη θα μου. Νόμιζα ψόκ. Νόμιζα ψόκ ήταν. Βρε σκύλε, βρε ντόκ, έλα εδώ ντόκ. Ο ντόκ. Ξαναπέρασε όμως δεν θα δώσει. Θα δώσει να πάρει.